Τι είναι το onboarding, το οποίο είναι ανύπαρκτο στις μικρομεσαίες ελληνικές επιχειρήσεις? Καταρχήν, τι είναι το onboarding? Είναι λοιπόν αυτή η διαδικασία κατά την οποία βάζεις έναν άνθρωπο τον οποίο προσλαμβάνεις και τον ξεναγείς στις διαδικασίες τις ανύπαρκτες της επιχείρησής σου. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό ο άνθρωπος ο οποίος έχει έρθει να εκπαιδευτεί με έναν τρόπο που θα σου φέρει απόδοση από την πρώτη στιγμή. Τις περισσότερες φορές αυτό που κάνουν οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες είναι τα έχω εδώ στο μυαλό μου, εντάξει μωρέ, θα του δείξω 2-3 πραγματάκια. Αν έχεις και δέρτη, αυτό που θα του δείξεις δεν έχει υπηρετήσει. Πάλι σπόντα. Λοιπόν, πολύ σημαντικό λοιπόν είναι να υπάρχουν διαδικασίες για ό,τι κάνεις. Περιγραφές θέσεις εργασίας, δηλαδή έρχεται ένας άνθρωπος, τι θα κάνει στην επιχείρησή σου. Συγκεκριμένα τι θα κάνει. Κάπου να είναι γραμμένο. Περισσότεροι άνθρωποι που είναι υπάλληλοι, οι συνεργάτες, έχουν την ανάγκη να πάρουν σαφείς και ξεκάθαρες οδηγίες. Εσύ δίνεις οδηγίες στους συνεργάτες σου?